τελειώσαμε το gym, έφυγε γι' αυτό. Συνεχίζουμε μέχρι το σπίτι για ένα χαλαρό τρεξιματάκι. Το πρωινό μας. Όλα θα βγάζουμε μια GoPro, ό,τι βλέπετε. Πήραμε το ψωμί μας, φτιάξουμε το πρωινό μας, θα κάνουμε ένα ντους και θα ετοιμαστούμε για τη δουλίτσα. Πώς ήταν η μέρα σου σήμερα, πώς ξεκίνησε, πήρες δουλειά? Ξεκίνησαμε 7.30 ώρα το πρωί, Ναι. σήμερα πήγαμε στο ΕΓΕΚ, τα δώσαμε τις γνώσεις μας. Είναι πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα το να προσφέρεις. Θα περιμένουμε και άλλα πολλά. Εννοείται. Κάικα. Καλημέρα. Τι κάνετε? Εδώ μας έχει φέρει ένα δωράκι ο κύριος Λορέτζος για την εβδομάδα μας. Τι θα κάνουμε πάλι? Μικροαλλαγές. Ψυχή σελίδα. Πάμε με το team. Στην team μας. Studio check. Επιστροφή. Ήρθαμε να πάμε στο σπίτι μας, να ξεκουραστούμε, να κάνουμε τις μικροδουλειές που έχουμε για το μαγαζί, στα social και τις φωτογραφίες που έχουμε βγάλει από το πρωί μέχρι τώρα. Πού θα πάμε? Πάμε να πάρουμε ένα δωράκι για την πελίτσα μας, το pet shop. Δείτε που θα στρίψει. Το ξέρετε το δρόμο. Για πες μας λίγο σήμερα η μέρα σου πώς είναι? Σήμερα ήρθα αλλιώς για άλλα βρήκα. Ήρθα για διακοπές και φύγαμε. Τι έχεις από εργαλεία? Τζελ. Θάνατη, σκυλί, σκελετονάκι εννοώ. Τιμίο.
Αυτό ένα κρυφό θαύμα μου χάρισες, λογικά. Κλεισμένο εδώ, τσέπη. Δηλαδή θέλω να πέφτει τα φρύδια μου περίπου, ναι, όταν μαζεύει. Τι έκανα σήμερα? Τέλεια μέρα. Μπράβο, προχωράμε. Τζόνι, τελειώσαμε. Κανονικά άλλη μια μέρα έφτασε στο τέλος της. Έχουμε εδώ, τετόλ καθαριωτές. Να βλέπετε πώς στηρώνουμε τα πράγματα και δεν παίζουμε. Λάξα, έλα λίγο. Για πείτε μας δύο λόγια για το γυμναστήριο. Για το γυμναστήριο. Το γυμναστήριο είναι αυτό εδώ, αποκλειστικά MMA. Ευγενική χορηγία εδώ. Πίσω. Ευχαριστούμε πολύ. Είμαστε έτοιμοι για surfing. Έχουμε φτάσει στο αεροδρόμιο. Ετοιμαζόμαστε να πάρουμε τις βαλίτσες αποσκευές και να πάμε στο σπίτι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πιάσαμε το αμάξι μας, φορτώσουμε τα πράγματα. Πάμε να ετοιμαστούμε για το session. Τα νύχτα μας. Ολσιόνς. Έχει χιονίσει από προχθές. Πάμε να σας δείξω πως είναι το Surf Town στο Μόναχο. Είναι μια πισίνα που δημιουργεί κύμα για να κάνουμε εμείς οι σέρφερ μια προπόνηση παραπάνω από τη θάλασσα ή από τον ωκεανό και να εξελίξουμε τα tricks μας. So this is everything you need. Perfect. Χιονίζει εδώ πέρα. Εμείς κάνουμε ιδιοθεραπεία. Σε όλους, μια πολύ ωραία μέρα σήμερα. Ελπίζουμε να κρατήσει αυτή η μέρα και να μην χιονίσει πάλι. Μαζόμαστε για το δεύτερο session. Tell me that you'll be there tonight. Tell me everything is alright. Tell me everything is alright. Φτάσαμε στη πισίνα.